Καλώς ήρθατε στο κανάλι, αγαπητοί θεατές. Για να δημιουργήσετε μια οικογένεια αρκεί να αγαπάτε και για να την κρατήσετε πρέπει να μάθετε να ανέχεστε και να συγχωρείτε. Όταν βρίσκουμε ένα ζευγάρι, μας φαίνεται ότι τίποτα δεν μπορεί να θολώσει την ευτυχία μας, ότι θα βοηθήσει ο ένας τον άλλον να υποστηρίξει, αλλά έτσι μόνο στην αρχή. Στη συνέχεια έρχονται καθημερινότητα, η οποία δεν είναι πλέον τόσο φωτεινή και πολύχρωμη, όπως μας φάνηκε στην αρχή. Υπάρχουν προβλήματα που πρέπει να λυθούν, καθημερινές ανησυχίες. Όλα αυτά καταστρέφουν το ίδιο το ρομαντισμό και τα συναισθήματα που ήταν στην αρχή της σχέσης. Δυσάρεστα πραγματάκια που ήταν απαρατήρητα βγαίνουν στην επιφάνεια και κάθε μέρα αρχίζουν να ενοχλούν όλο και περισσότερο. Κάποιος βιώνει ένα τέτοιο στάδιο κρίσης στη ζωή του και κάποιος τα πετάει όλα στα μισά, πιστεύοντας ότι είναι καλύτερα να τελειώσει η σχέση σε αυτό το σημείο. Ο Βιτάλη και η Κριστίνα παντρεύτηκαν πριν από 5 χρόνια. Η Χριστίνα ήταν ερωτευμένη, ο αραβωνιαστικός της έκανε τα πάντα για αυτήν, εκπλήρωνε κάθε καπρίτσιο της και το κορίτσι το ήθελε τόσο πολύ. Ο Βιτάλη ήταν ένας ήρεμος άνθρωπος, δεν του άρεσαν οι συγκρούσεις, προσπαθούσε πάντα να εξομαλύνει τις αιχμηρές γωνίες. Και ακόμη και αν η Κριστίν προσπαθούσε να ξεκινήσει έναν καυγά, έβρισκε τρόπο να μεταφράσει τα πάντα σε ένα αστείο, μετά το οποίο το απειλητικό σύννεφο καταιγίδας διαλύθηκε και στον ορίζοντα της σχέσης τους άρχισε και πάλι να λάμπει ο ήλιος. Γι' αυτόν η ήσυχη ζωή ήταν πάνω απ' όλα, αλλά η Κριστίν αντίθετα ήταν μια γυναίκα που φλεγόταν γρήγορα, φαινόταν ότι το παραμικρό αεράκι ήταν έτοιμο να ανάψει τη φωτιά του θυμού της. Μερικές φορές η γυναίκα σκεφτόταν ακόμη και για το αν της ταιριάζει ο Βιτάλη ως σύντροφος ζωής, επειδή είναι το εντελώς αντίθετο ο ένας του άλλου. Αλλά τότε η γυναίκα άρχισε να θυμάται πως ο Βιτάλικ προσπαθεί να την ευχαριστήσει σε όλα και ηρέμησε τον εαυτό της με το γεγονός ότι τα αντίθετα έλκονται. Αυτή η αλήθεια ήταν γνωστή σε όλους, αλλά ούτε μια φορά δεν αμφισβητήθηκε από την ίδια τη Χριστίνα. Έτσι ξεκίνησε η οικογενειακή του ζωή. Στην αρχή της γυναίκας άρεσε το πώς την φροντίζει ο σύζυγός της, ότι περνάει όλο τον ελεύθερο χρόνο του μαζί της, αλλά μετά συνέβη κάτι που κλώνησε λίγο την οικογενειακή γαλήνη. Ο Βιτάλη απολύθηκε από τη δουλειά του, εργαζόταν σε μια κατασκευαστική εταιρεία ως εργάτης. Η ίδια αυτή η εταιρεία δεν περνούσε και τις καλύτερες στιγμές της, οπότε το προσωπικό έπρεπε να μειωθεί και ο Βιτάλη ήταν μεταξύ αυτών που απολύθηκαν. Φυσικά ήταν δυνατόν να πάει στα αφεντικά, να προσπαθήσει να διαπραγματευτεί, να υπερασπιστεί τον εαυτό του, επειδή ο Βιτάλη είχε ήδη εργαστεί εδώ, όχι από την πρώτη μέρα, και είχε αποδείξει ότι ήταν ένας καλός, υπεύθυνος, μη συγκρουσιακός εργαζόμενος. Έτσι ξεκίνησε τη συζήτηση η σύζυγος του Βιτάλη, η Κριστίνα. Είχε τρελαθεί όταν το έμαθε. Άρχισε να φωνάζει πώς μπόρεσαν να του το κάνουν αυτά τα άσχημα αφεντικά, και όταν ξεφορτώθηκε τα αφεντικά, στράφηκε στον ίδιο τον Βιτάλη. Είπε ότι ήταν ένας μπάσταρδος, ότι δεν μπορούσε να υπερασπιστεί τον εαυτό του και την οικογένειά του, ότι του σκούπισαν τα πόδια και εκείνος σιωπούσε. Ο σύζυγος της Χριστίνας προσπάθησε να την ηρεμήσει, λέγοντας ότι η δουλειά δεν είναι όλη η ζωή, ότι θα βρει άλλη και όλα θα πάνε καλά. Αλλά η Χριστίνα δεν μπορούσε να ηρεμήσει, περπατούσε ήδη σαν πυρητιδαποθήκη εδώ και μερικές μέρες. Η ίδια είχε προβλήματα στη δουλειά της. Η υγεία της δεν ήταν και τόσο καλή, η γυναίκα είχε διαβήτη και μερικές φορές η σκέψη ότι ήταν αλυσοδεμένη σε μία σύριγγα ινσουλίνης για μία ζωή την έφερνε σχεδόν σε κατάθλιψη, από την οποία συχνά την έβγαζε ακριβώς ο ίδιος ο Βιτάλη. Παρ' όλα αυτά, ο άνδρας κατάφερε να ηρεμήσει λίγο τη γυναίκα του και εκείνη, αν και δυσαρεστημένη, πήγε για ύπνο. Από εκείνη τη στιγμή η ζωή της οικογένειας άλλαξε. Η Χριστίνα έγινε σκυθροπή, γκρινιάρα, συνεχώς χωρίς διάθεση. Κάθε λέξη, κάθε πράξη του Βιτάλη την εκνεύριζε. Στην αρχή, ο άντρας προσπαθούσε να την ηρεμήσει κάπως, αλλά τελικά κουράστηκε και άρχισε απλά να το βουλώνει. Η σύζυγος ουρλιάζει, ο σύζυγος σιωπά. Αυτό ήταν το σύνθημα της οικογένειάς τους. Στην καριέρα του Βιτάλη επίσης δεν υπήρξε πρόοδος, άρχισε να σαμπάρει, αλλά οι παραγγελίες γίνονταν όλο και λιγότερες και τα χρήματα αντίστοιχα επίσης. Η Χριστίνα είχε άλλη μια δικαιολογία για να γκρινιάζει στον σύζυγό της. Και τότε μια μέρα η σύζυγος ήρθε σπίτι ήσυχα, δεν φώναξε, δεν απέτησε τίποτα ο Βιτάλη, δεν έδωσε καμία προσοχή στον σύζυγό της, σαν να μην ήταν τίποτα. Οι ασυνήθιστες αλλαγές εξέπληξαν τον άνδρα
αλλά δεν ρώτησε τίποτα, επειδή ήξερε ότι πίσω από τη μάσκα της ηρεμίας μπορεί να κρύψει άγρια επιθετικότητα, την οποία δεν ήθελε να αισθανθεί στον εαυτό του. Από εκείνη την ημέρα και μετά, οι σύζυγοι ουσιαστικά σταμάτησαν να επικοινωνούν, μόνο κάποιες κοινές φράσεις που πετάχτηκαν στα πεταχτά. Εκείνη τη στιγμή η Χριστίνα ήταν ενθουσιασμένη. Είχε γνωρίσει έναν άντρα που της άξιζε, που συμπεριφερόταν σαν πραγματικός άντρας, όπως πίστευε. Γενναίος, την έπαιρνε πάντα από τη δουλειά με το αυτοκίνητό του, την πήγαινε σε ωραία εστιατόρια, της έκανε δώρα και της έλυνε τα προβλήματά της. Η Χριστίνα απλά δεν πίστευε στην ευτυχία της, δεν είχε ονειρευτεί ποτέ ότι θα μπορούσε να γνωρίσει έναν τέτοιο άντρα, πριν από αυτό δεν πίστευε ότι υπήρχαν καθόλου τέτοιοι άντρες. Και κάθε μέρα που περνούσε μαζί με τον Μπασά, άρχισε να μισεί όλο και περισσότερο τον άντρα της. Αυτόν τον φλόρο που το μόνο που κάνει είναι να κάθεται στο σπίτι και να μουρμουρίζει ότι όλα θα πάνε καλά. Και όταν θα έρθει αυτό το καλό, πόσο καιρό θα πρέπει να περιμένει. Η Κριστίν δεν ήθελε να περιμένει άλλο, δεν ήθελε να ζήσει αυτή τη μίζερη άχρηστη ζωή. Ήθελε να ταξιδέψει, όχι για να κάνει οικονομία στον εαυτό της και να ζει στη δική της ευχαρίστηση. Και ο Βιτάλη δεν μπορούσε να της τα δώσει όλα αυτά και δεν προσπαθούσε καν να το λύσει κάπως, πράγμα που εξόργιζε τη γυναίκα. Και τότε το τέλειο αντίθετο του συζύγου της, ο Παύλος, ένας όμορφος άντρας, το όνειρο κάθε κοπέλας. Πώς θα μπορούσε να του αντισταθεί? Φυσικά βούτυξε με τα μούτρα σε ένα νέο ειδήλιο, χωρίς να προσέξει τίποτα γύρω της. Όταν γύρισε σπίτι, είδε τον άθλιο σύζυγό της και ένιωσε αηδία μαζί του, αναρωτώμενη πώς μπόρεσε να αγαπήσει έναν τέτοιο άνθρωπο και να τον παντρευτεί. Εν τω μεταξύ, ο Βιτάλη άρχισε να παρατηρεί όχι μόνο πνευματικές, αλλά και υλικές αλλαγές στη σύζυγό του. Νέο άρωμα, νέα κοσμήματα, νέα πράγματα, και ήταν προφανές ότι η ποιότητα αυτών των πραγμάτων δεν ήταν κακή. Αλλά δεν μπορούσα να τολμήσω να κάνω την ερώτηση που ζητούσε από μόνη της. Αυτό συνεχίστηκε έτσι για μήνες. Τώρα πια δεν ήταν οικογένεια, απλώς συγκάτοικοι που κοιμόντουσαν στο ίδιο κρεβάτι και έτρωγαν στο ίδιο τραπέζι. Και όχι πάντα. Η γυναίκα μου αργούσε συχνά στη δουλειά και μερικές φορές δεν επέστρεφε στο σπίτι το βράδυ, εξηγώντας ότι ήταν απασχολημένη στη δουλειά, με αναφορές και ένα τυραννικό αφεντικό. Η Χριστίνα άρχισε να προσγειώνεται λίγο και άρχισε να κάνει ερωτήσεις στον Παύλο για τη μελλοντική του ζωή. Πού θα ζούσαν, πότε θα συγκατοικούσαν. Άρχισε να μιλάει για το γεγονός ότι θέλει να καταθέσει αίτηση διαζυγίου και μετά από αυτή τη δυσάρεστη διαδικασία θα μπορέσουν να υπογράψουν. Ο Παύλος τράβηξε απαλά τη γυναίκα κοντά του, τη φίλησε στον κρόταφο και της είπε ότι σύντομα θα αρχίσουν να ζουν μαζί. Απλά πρέπει να περιμένετε λίγο, ώστε η κορούλα του να μην ανησυχεί καν γι' αυτό. Μόνο ένα λαμπρό μέλλον τους περίμενε, όπου θα ήταν μαζί, και μετά από αυτό ίσως όχι μόνο μαζί. Μετά από αυτά τα λόγια η Κριστίν σκέφτηκε, αλλά ίσως ο Θεός να μην τους έδωσε με τον Βιτάλη παιδιά για τόσα χρόνια, ίσως πραγματικά δεν είναι το πεπρωμένο της, και σπατάλησε μόνο το χρόνο της σε αυτό το άχρηστο πλάσμα. Μετά από τέτοιες σκέψεις, η γυναίκα άρχισε να περιφρονεί ακόμη περισσότερο τον σύζυγό της, επειδή είχε αποτύχει ούτε ως εργαζόμενος, ούτε ως σύζυγος και σίγουρα όχι ως πατέρας. Μία μέρα μια γυναίκα δεν άντεξε και είπε στον σύζυγό της ότι καταθέτει αίτηση διαζυγίου, ότι κουράστηκε να τραβάει όλη την οικογένεια μόνη της, ότι εκείνος δεν έκανε τίποτε άλλο από το να ξαπλώνει στον καναπέ και να κοιτάζει ασταμάτητα την τηλεόρασή του. Και στο τέλος πρόσθεσε ότι δεν τον αγαπούσε πια και μάλλον δεν τον αγαπούσε ποτέ, απλά είχε βολευτεί μαζί του μια φορά. Αυτό είναι όλο. Ο άντρας δεν μπορούσε να κρύψει τα προσβεβλημένα συναισθήματά του, αλλά δεν μπορούσε να πει τίποτα ως απάντηση. Ως συνήθως, πήγε σιωπηλά στην κρεβατοκάμαρα και άρχισε να πακετάρει. «Φυσικά δεν πρόκειται να πεις τίποτα τώρα. Θεέ μου, είσαι τόσο αξιολύπητος αποτυχημένος που δεν μπορώ καν να σε κοιτάξω». Και η Κριστίν απομακρύνθηκε από τον άντρα της με αηδία. Φυσικά, ο Βιτάλη ήθελε να πει κάτι προσβλητικό στη γυναίκα του, να πληγώσει τα αισθήματά της με τον τρόπο που το έκανε εκείνη, αλλά η ψυχραιμία του δεν του το επέτρεπε. Αποχαιρετώντας, έπεσε μόνο ήσυχα. «Πες μου πότε πρέπει να υπογράψεις τα χαρτιά του διαζυγίου», και έφυγε από το σπίτι. Η Χριστίνα δεν ήξερε πού είχε πάει και πραγματικά δεν την ένοιαζε. Τώρα ήταν ευτυχισμένη, γιατί ξεφορτώθηκε ένα τέτοιο βάρος, το οποίο την εμπόδιζε να ξεκινήσει μία νέα ζωή, τη ζωή για την οποία ήταν τόσο ανυπόμονη.
Με ανυπομονησία άρχισε να καλεί το γνωστό τηλέφωνο του Πολ για να του πει τα καλά νέα. Στην άκρη του τηλεφώνου άκουσε μια γνώριμη φωνή. «Ναι, αγάπη μου, δεν είσαι σπίτι τώρα. Μπορείς να μιλήσεις». Στην οποία η γυναίκα κεφάτη και λαϊδούσε. «Αγάπη μου, επιτέλους τα κατάφερα. Έδιωξα τον άντρα μου και αύριο θα πάω να καταθέσω αίτηση διαζυγίου. Σε περιμένω λοιπόν με λουλούδια και σαμπάνια στο σπίτι μου». Το πρόσωπο της γυναίκας έλαμψε από χαρά. Αλλά στην απάντηση δεν άκουσε αυτή τη χαρά, αλλά ακόμα και κάποια απογοήτευση. «Γλυκιά μου λοιπόν, γιατί πρέπει να βιαστούμε τόσο πολύ, είμαστε ήδη καλά». Η γυναίκα σάστησε, νόμιζε ότι ο εραστής της θα έσπευδε κοντά της, θα το γιόρταζαν και μετά θα ζούσαν ευτυχισμένοι μαζί. Αλλά μια τέτοια αντίδραση εκνεύρισε τη Χριστίνα. Άρχισε να ξεκαθαρίζει τη σχέση της με τον Παύλο, ζητώντας εξηγήσεις. Σε τι έλαβε την εξής απάντηση: «Πέρασα υπέροχα, αλλά έχω οικογένεια, απέκτησα πρόσφατα μια κόρη και απλά έψαχνα μια διέξοδο για τον εαυτό μου. Αλλά δεν θέλω να αφήσω την οικογένειά μου, γι' αυτό λυπάμαι και σας ευχαριστώ για τις αξέχαστες μέρες και νύχτες. Οπότε δεν χρειάζεται να με περιμένετε». Η εξαγριωμένη γυναίκα πέταξε το τηλέφωνο στον τοίχο και αυτό έγινε κομμάτια. Η Χριστίνα είχε χάσει τα λογικά της. Είχε χάσει 2 άντρες μέσα σε μια νύχτα και τώρα δεν της είχε μείνει τίποτα. Μόνη σε ένα άδειο διαμέρισμα, συντετριμένη. Άξιζε λοιπόν αυτή η πρόσκαιρη χαρά το γεγονός ότι μια σταθερή, έστω και όχι τόσο ρόδινη ζωή είχε διαλυθεί. Ή μήπως η Χριστίνα έκανε το σωστό διακόπτοντας τη σχέση της με τον Βιτάλη. Ή μήπως θα έπρεπε να το είχε κάνει νωρίτερα, πριν από την εμφάνιση του Παύλου, και ίσως τότε η γυναίκα να μην ήταν τόσο πικραμένη. Εσείς τι πιστεύετε? Μπορείτε να μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Βάλτε likes κάτω από αυτό το βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.